Συνθετικά κουφώματα αλουμινίου. Το βίντεο αυτό είναι μια προσφορά από την κατασκευαστική.gr. Στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για τα συνθετικά κουφώματα Kömerling 88+. Το Kömerling 88+ είναι κατά τη γνώμη μας ένα από τα κορυφαία συστήματα συνθετικών κουφωμάτων. Παρουσιάζει κάποιες από τις πιο καλές επιδόσεις της αγοράς. Η ποιότητα που καταφέρνει να πετύχει κυμαίνεται σε εξαιρετικά επίπεδα. Αυτό μπορούμε να το εξειδικεύσουμε αναφέροντας ότι πρόκειται για συνθετικό κουφώμα εξαιρετικής ποιότητας. Καταρχήν διαθέτουν πολύ υψηλά επίπεδα ηχομόνωσης και θερμομόνωσης. Το Kömerling 88+ πετυχαίνει επίσης πολύ καλό επίπεδο ασφαλείας. Ανεβάζει πολύ τις τιμές της οικονομίας που καταφέρνουμε με τη χρήση των συγκεκριμένων κουφωμάτων. Ενδείκνυται για χρήση σε κουφώματα παθητικών κτηρίων, ειδικότερα για τις περιπτώσεις που απαιτείται σύγχρονο design. Ας μείνουμε για λίγο στα παθητικά κτίρια. Το Kömerling 88+ αποτελεί ιδανική επιλογή για την κατηγορία αυτή των κτηρίων. Τα συγκεκριμένα συνθετικά κουφώματα μας δίνουν τη δυνατότητα για ενεργειακό ισολογισμό εξαιρετικής αποτελεσματικότητας. Εδώ να τονίσουμε ότι παρέχουν πολύ ισχυρή σύνδεση. Οι νέες διαστάσεις των ανοιγμάτων αναγκάζουν τους κατασκευαστές να δημιουργήσουν νέα πρότυπα. Τα κουφώματα Kömerling 88+ δίνουν τη δυνατότητα τοποθέτησης κεντρικών εισόδων, οι οποίες να έχουν τη δυνατότητα να ανοίγουν είτε προς τα μέσα αλλά είτε προς τα έξω. Το Kömerling 88+ είναι διαθέσιμο σε μεγάλη γκάμα χρωματισμών αλλά και σε ποικιλία σχεδιασμών, ιδιαίτερα αν θέλουμε σχεδιασμό λεπτό αλλά και κομψό. Τα συγκεκριμένα κουφώματα Kömerling καταφέρνουν να συνδυάσουν τα δυνατά σημεία τόσο του αλουμινίου όσο και του συνθετικού, με συνέπεια να δημιουργηθεί ένα προϊόν που έχει τα πλεονεκτήματα και των δύο υλικών. Για παραπάνω λεπτομέρειες μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας κατασκευαστική.gr.